Καταρχήν, εμείς εδώ δεν ήρθαμε για να τσακωθούμε. Ούτε πρόκειται να μπούμε σε τέτοιες λογικές να τσακωθούμε, γιατί η δουλειά μας δεν είναι αυτή. Η δουλειά μας είναι να διαχειριστούμε ορισμένα πράγματα προς όφελος του τόπου και της κοινωνίας και αυτό αγωνιζόμαστε να κάνουμε. Και αν κάνουμε καμιά φορά και κάποια λάθη, εμείς είμαστε έτοιμοι να τα αναγνωρίσουμε, γιατί λάθη δεν κάνουν μόνο οι πεθαμένοι. Ποσός μάλλον οι δημιουργικοί άνθρωποι που μπαίνουν μπροστά για να δημιουργήσουν νέες συνθήκες και νέα πράγματα για την κοινωνία και για τον τόπο. Άρα λοιπόν και τα λάθη μας και γι' αυτά ακόμα είμαστε περήφανοι. Και το μόνο που κάνουμε είναι να κοιτάμε να μην τα κάνουμε στο μέλλον. Λοιπόν, η αλήθεια ποια είναι? Καταρχήν, έχουμε κάνει ήδη 3 συναντήσεις σε αυτή η Δημοτική Αρχή από τις εκλογές και μετά. Στη σκάλα. Έτσι, 3 συναντήσεις. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει? Ότι αυτή η Δημοτική Αρχή είναι έτοιμη για μια μόνιμη και συνεχή διαβούλευση με τις τοπικές κοινωνίες, προκειμένου να δίνει λύσεις στα προβλήματα που υπάρχουν. Γιατί θα ήταν πολύ μεμπτό εάν αυτές οι 3 συναντήσεις είχαν γίνει 3 μήνες πριν τις εκλογές. Δυστυχώς για αυτούς που μας επικρίνουν, οι εκλογές απέχουν 5 χρόνια, δηλαδή μια ζωή μπροστά μας, και οι συναντήσεις αυτές γίνονται μετά τις εκλογές. Και τώρα έχουν αξία να γίνουν, και όχι προεκλογικά, γιατί αν ερχόμαστε προεκλογικά να κουβεντιάσουμε ήταν για να πάρουμε και κανένα ψήφο. Τώρα, επειδή τον πήραμε τον ψήφο, έχει αξία που ερχόμαστε αυτή τη χρονική στιγμή και κουβεντιάζουμε με τις τοπικές κοινωνίες. Προχθές στην Πύλαρο. Ακούστε, τι εννοείται είμαστε υποχρεωμένοι? Εντάξει, Χρήστο, άσε να τελειώσει και μετά. Είμαστε υποχρεωμένοι σε 3 μήνες μετά τις εκλογές να κάνουμε 3 λαϊκές συνελεύσεις στη Σκάλα. Αυτό εννοείται? Γιατί έχει 300 χωριά η Κεφαλονιά. Αν πηγαίναμε 3 φορές μετά τις εκλογές στο κάθε χωριό, θα είμαστε περιφερόμενος θείασος. Λοιπόν, έχει αξία λοιπόν ότι ερχόμαστε και τα συζητάμε. Τώρα, επί του προκειμένου, αυτό που ισχυρίζεται ο φίλος μου ο Κώστας, και θα μας το πει και μετά, δεν είναι μελέτη. Αυτό που ισχυρίζεται από το 2009 δεν πρόκειται περί μελέτης. Μελέτη είναι η μελέτη εφαρμογής. Το τι περιλαμβάνει κάθε τι σε ένα έργο, το προβλέπει μελέτη εφαρμογής και όχι το master plan. Το master plan είναι ένας γενικός σχεδιασμός που λέει ότι εγώ θέλω να φτιάξω ένα πεζόδρομο με έννοιες πολύ αόριστες εντελώς το master plan, και μετά πιάνεις αυτό το master plan και το εξειδικεύεις. Και λες ότι σε αυτό το κομμάτι που περιλαμβάνει το master plan φτιάχνω αυτό το πεζόδρομο. Εμείς τι έκανε η Δημοτική Αρχή? Εκεί που κοιμότανε αυτό το έργο, κάλεσε τον μελετητή τον Χατζηφωτιάδη και του λέει προχώρα με βάση το master plan στη μελέτη εφαρμογής, δηλαδή στην εξειδικευμένη πια μελέτη, για να τα λέμε λαϊκά. Αυτή η μελέτη δεν πέρασε ούτε από τον Δήμαρχο, ούτε ο Δήμαρχος έκατσε να ασχοληθεί με τι κυβόλιθο και ποιες διαμέτρους, γιατί ούτε τεχνικός είναι ο Δήμαρχος, ούτε πολιτικός μηχανικός είναι, ούτε οφείλει να γνωρίζει τέτοια πράγματα. Οφείλει όμως αυτή τη μελέτη με βάση το master plan που υπήρχε πριν την παραλαβή της Δημοτικής Αρχής από τον Αλέξανδρο Παρίσι. Αυτό το master plan πήγε πρώτα απ' όλα πού? Πήγε στο Τεχνικό Συμβούλιο του νομού μας, στην Αρχιτεκτονική Επιτροπή. Και κάθεται η Αρχιτεκτονική Επιτροπή κάτω και την εγκρίνει. Αφού φεύγει από την Αρχιτεκτονική Επιτροπή και εγκρίνει η Αρχιτεκτονική Επιτροπή αυτή τη μελέτη εφαρμογής, πάει πού? Στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και την εγκρίνει το Δημοτικό Συμβούλιο. Ποιοι ήταν στο Δημοτικό Συμβούλιο? Πολιτικοί μηχανικοί, όπως ο Ρουχωτάς, όπως ο Κοτσιλίνης, όπως όλη η αντιπολίτευση και ούτω καθεξής. Βλέπει αυτή τη μελέτη το Δημοτικό Συμβούλιο και την εγκρίνει. Αφού φεύγει από το Δημοτικό Συμβούλιο, πού πάει? Και εγκρίνεται από το Υπουργείο που σχεδιάζει το πρόγραμμα. Από την Τεχνική Υπηρεσία του Υπουργείου που σχεδιάζει το πρόγραμμα. Άρα έχουμε 3 βαθμίδες ελέγχου, 3 βαθμίδες ελέγχου της μελέτης εφαρμογής, που κανένας δεν μίλησε, κανένας δεν τις είδε, κανένας δεν τις εξέτασε επιμελώς όπως θα έπρεπε, και ερχόμαστε σε μια φάση που ο ανάδοχος του έργου έρχεται να εφαρμόσει τη μελέτη εφαρμογής. Ωραία, τι λέει η μελέτη εφαρμογής? Με απλά πράγματα. Προβλέπονται εργασίες αποξύλωσης όλων των υπαρχόντων δαπέδων του δρόμου και πεζοδρόμων και εργασίες πλακόστρωσης με φυσικούς κυβόλιθους. Δεν μιλάει για βιομηχανικό κυβόλιθο πουθενά. Διαστάσεις αναφέρει δηλαδή ο μελετητής. Δεν μιλάει, βεβαίως και αναφέρει. 10 επί 10 επί 5. Πόσο είναι αυτός που πάμε είναι 10 επί 10 επί 5 ο κυβόλιθος που έχουμε έξω? Πόσο είναι, παιδιά? 10 Παιδιά, όταν έχεις για φυσικό κυβόλιθο, ο φυσικός κυβόλιθος, το φυσικό ορυκτό, δεν μιλάμε για ένα βιομηχανικό ορυκτό όπως είναι
ο βιομηχανικός τσιμεντόλιθος, αυτός που βάζουμε στα πεζοδρόμια, ο κλασικός, ο οποίος μπαίνει σε ένα καλούπι και βγαίνει. Μιλάμε για φυσικό υλικό. Το φυσικό υλικό είναι και ακανόνιστο, αλλά και δεν μπορεί να τηρεί επακριβώς τις διαστάσεις.